Γεια σου, πού είναι η Μελισσούλα, την είδες κανεί? Ω, εδώ είναι, πετάει, βοήθεια. Τι, στο καλό. Ρε πατάτα κοτόπουλο, θα σε βράσω. Είσαι μια πατάτα, πού είσαι? Οχ, δεν σε βλέπω. Είσαι ατυχή. Εσύ είσαι άτυχη ρε κότα. Πάντως να κάνετε παιδιά, αν είστε καλά παιδιά και είσαστε προ και όχι νουμπάδες, να κάνετε like και subscribe για να είστε δυνατοί και να βλέπετε τα βιντεάκια μου. Κοτόπουλάκι, τι λες, το δικό μου κανάλι είναι πιο καλό. Όχι, δεν είναι καθόλου. Πού είσαι, δεν σε βλέπω. Επειδή είμαι αόρατος. Όχι. Μια χαρά. Είμαι καλύτερος από τη Μέλισσα. Έτσι δεν είναι παιδάκια. Αυτό είναι ένα μικρό ασήμαντο κοτσιράκι. Ήρθε η ώρα να την νικήσω. Όχι ποτέ. Πιάσ' με. Σε πιάσα. Σειρά σου. Όχι. Με πιάσες, σε πιάσα. No. Έλα, δεν με πιάνεις. Είδες που δεν με πιάνεις? Έκατσες εκεί πάνω και βλέπεις τον ουρανό. Όχι, δεν έκατσα για πολύ. Ωραία, σε πιάσα μπρο. Γεια, η δύναμη της Μέλισσας. Η δύναμη του κοτοπούλου. Έλα, είμαι ένα κοτοπουλάκι. Δεν με πιάνεις. Όχι, σε πιάνω, κοίτα. Σε πιάσα, bye.